Γεια σας, είμαι ο Μπάμπης Καϊδαλίδης, δημιουργός της Bar Academy και του Athens Bar Show και είμαι εδώ για να απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Πρώτη ερώτηση. Ποια είναι η σταδιοδρομία σου στον κλάδο της εστίασης? Σωστά το είπες. Κλάδος εστίασης, όχι τουρισμός, κατά την άποψή μου. Ξεκίνησα αρχές δεκαετίας του 90, βοηθός σε ταβέρνα στην οποία δούλευε η μητέρα μου. Βοηθός του βοηθού βασικά ήμουνα. Αρχές δεκαετίας του 90 και 92-93 νομίζω, κάπου εκεί. Είχα μάθει και ελληνικά κιόλας για να μιλάω, για να μπορώ να δουλεύω κιόλας τότε, γιατί έχω έρθει 10 χρονών στην Ελλάδα. Μέχρι τα 18 δούλευα ως βοηθός, σερβιτόρος, όπως δουλεύαμε πάντα, καλοκαίρια, Σαββατοκύριακα, μαζί με το σχολείο κτλ. Κτλ. Μέχρι το 2001 περίπου, όπου ξεκίνησα στα TGI Fridays ως σερβιτόρος, μετά έγινα bartender, μετά έγινα εκπαιδευτής και το 2007, 12 Οκτωβρίου συγκεκριμένα, πριν από μερικές μέρες κλείσαμε τα 13 χρόνια εταιρείας, δημιουργήθηκε η Flair Explosion τότε και Bar Academy, η σχολή της Flair Explosion, ας πούμε, κάπως έτσι λεγόμασταν τότε. Δημιουργήσαμε την Bar Academy μαζί με άλλους τους ανθρώπους και το 2010 πήρα αυτή την εταιρεία, την εξαγόρασα από τους συνεταίρους μου και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα μπήκε και ο Γιάννης Σημαντήρας, όπου ο Γιάννης Σημαντήρας είναι ο βασικός μου συνεργάτης από τότε μέχρι σήμερα. Πώς πιστεύεις ότι θα είναι η διασκέδαση στα bars μόλις τελειώσει η πανδημία? Το σκεφτόμουν πάρα πολύ το συγκεκριμένο πράγμα. Υπάρχει πολλοί κόσμος ο οποίος πιστεύει ότι θα αλλάξει για πάντα γενικότερα ο τρόπος που διασκεδάζουμε. Εγώ, σε ό,τι αφορά τους Έλληνες τουλάχιστον, που μπορώ και ξέρω και συναναστρέφομαι σε καθημερινή βάση, θεωρώ ότι δεν θα αλλάξει πάρα πολύ, γιατί είμαστε στο αίμα μας είναι το να είμαστε, να αγκαλιαζόμαστε, να φιλιόμαστε με τους άλλους, να είμαστε κοντά, να φωνάζουμε, να χορεύουμε, να διασκεδάζουμε μέχρι τις πρωινές ώρες. Πιστεύω ότι στις κουλτούρες στην Ευρώπη γενικότερα και στον κόσμο όπου η αποστασιοποίηση ήταν μέσα στην κουλτούρα, όπως η Γερμανία, ας πούμε, οι Σουηδοί που δεν πολύ έρχονται κοντά στον άλλον, πιθανό να το αλλάξει λιγάκι στους Έλληνες, στους Ιταλούς και γενικότερα τους μεσογειακούς λαούς, θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξει. Οπότε από τη στιγμή που θα επανέλθει οι κανονικές συνθήκες, θεωρώ ότι θα επανέλθουμε και στην κανονική διασκέδαση που είχαμε και πριν. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου μαθητής που έχει αποφοιτήσει από την Bar Academy? Είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση. Δεν μπορώ να πω μαθητή της Bar Academy αγαπημένο. Σίγουρα μπορώ να σου πω τους ανθρώπους που έχω κρατήσει επαφή, γιατί έχει περάσει πάρα πολλοί κόσμος από την Ακαδημία. Από τότε που ήμασταν στην Ευπατορία, που ήμασταν σε ένα χώρο 45 τετραγωνικών μέχρι σήμερα. Θα σου πω τον Παναγιώτη τον Φράγκο, ο οποίος ήταν απόφυτος και από το μηδέν κιόλας. Ο Αλέξανδρος Σουρμπάτης, με τον οποίο ακόμα κάνουμε, συζητάμε και τα λέμε. Ο Κυρίτσης ήταν ένα από τα παιδιά με τα οποία έχω κρατήσει επαφή, αρκετοί. Οι περισσότεροι άνθρωποι που έχουν περάσει από εδώ μέσα, ο Θοδωρής ο Αναγνώστος, ο Θοδωρής ο Πυρίλος, δηλαδή παιδιά τα οποία έχουν περάσει από εδώ και είναι ακόμα στην αγορά και διαπρέπουν. Αυτοί θα μπορούσα να πω ότι είναι αγαπημένοι, δεν μπορείς να το πεις, αλλά είναι άνθρωποι με τους οποίους έχω κρατήσει επαφή, όπου δείχνει συμπάθεια, αγάπη, τέλος πάντων. Ποιο είναι το πλάνο σου για να εδραιωθεί η Bar Academy? Καταρχήν θέλουμε να ξεπεράσουμε την πανδημία, εννοείται, αυτή την περίοδο που θα είναι πάρα πολύ δύσκολη γενικά για όλους μας. Το πλάνο μας είναι να ανοίξουμε περισσότερους χώρους, περισσότερες ακαδημίες και κομβικά σημεία της Ελλάδος. Δηλαδή στην Κρήτη ενδεχομένως, στα Γιάννενα ενδεχομένως, στην Πάτρα, δηλαδή να ανοίξουμε άλλα 2 ή 3 καταστήματα επιπλέον της Ακαδημίας. Πιθανόν, δεν ξέρω άμα θα καταφέρουμε να το κάνουμε και σε κάποιο νησί, όπως η Μύκονος, ας πούμε, ή η Σαντορίνη. Αυτό, να ανοίξουμε περισσότερα καταστήματα. Θεωρείς ότι θα γίνει επένδυση αναγκαία στον κλάδο? Ναι. Θα γίνει πάρα κάτι Όπως φαντάζομαι ότι γνωρίζεις, πριν από 13 χρόνια, 15 χρόνια, το να εκπαιδεύεσαι για να δουλέψεις ως bartender ή ως μπαρίστα δεν υπήρχε στην κουλτούρα του Έλληνα. Και άμα πας τώρα, ας πούμε, η πρώτη από τις δύο κουβέντες του πώς μπορώ να δουλέψω σε αυτόν τον κλάδο είναι πήγαινε σε μια σχολή, έτσι. Εμείς θέλουμε να είναι πήγαινε στην Bar Academy, αλλά θεωρώ ότι οι περισσότεροι αυτό λένε. Πήγαινε σε μια σχολή ή μάθε στην πράξη. Και έχει γίνει αυτό, έχει μπει μέσα στην κουλτούρα μας. Θεωρώ ότι τα επόμενα χρόνια
αυτή η ανάγκη για εκπαίδευση θα είναι ακόμα μεγαλύτερη, θα είναι πολύ πιο μεγάλη. Το hospitality στην Ελλάδα για τα επόμενα 3, 4, 5 χρόνια θα έχει τεράστια άνοδο. Δηλαδή, μόλις ξεπεράσουμε αυτό το πράγμα το οποίο συμβαίνει τώρα, θεωρώ ότι θα έχει τεράστια. Δηλαδή, ένα από τα νέα καζίνο που ανοίγουν, το που κατεβαίνει το καζίνο της Πάρνας στο κέντρο της, στα Βόρεια Προάστια, το ελληνικό. Έχω ακούσει για τεράστιες επενδύσεις από ξενοδοχειακές μονάδες. Έχω ακούσει για εξαγορές ομίλων ξενοδοχείων στην Ελλάδα και ανάπτυξή τους σε παγκόσμιο επίπεδο. Δηλαδή, και στα οποία συμμετέχουν φίλοι, συνεργάτες κτλ. Τα οποία είναι πράγματα που θα γίνουν στο μέλλον. Θεωρώ ότι όσο μεγαλώνει ο συγκεκριμένος κλάδος και όσο γίνεται μεγαλύτερος και ανταγωνιστικός, τόσο πιο πολύ κόσμο θα προσελκύει, τόσο πιο πολύ εξειδίκευση θα πρέπει να έχουν αυτοί. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι σε μερικά χρόνια θα είναι σχεδόν υποχρεωτικό να έχεις κάνει κάποιο είδους εκπαίδευση ή να έχεις έρθει σε μια ακαδημία όπως είναι η δική μας για να μάθεις αυτά τα 5-10 πράγματα για να γίνεις bartender, σερβιτόρος, μπαρίστα, bar manager ή οτιδήποτε άλλο τέτοιου στυλ. Με τους σεφ συμβαίνει ήδη αυτό, ας πούμε, με τους μάγειρες. Υπάρχει κάποιο σεμινάριο που θα ήθελες να υπάρχει στην Bar Academy και δεν έχει δρομολογηθεί ακόμα? Ναι, 100% σεμινάριο εκπαίδευση σερβιτόρων. Το δουλεύουμε εδώ και 3 χρόνια με τον Γιώργο τον Παπαδογούλα, τον Χρήστο, τον Αξαρλή και διάφορους άλλους συνεργάτες στην αγορά. Δεν τα έχουμε καταφέρει να το βγάλουμε γιατί πάντα ήμασταν χωρίς χρόνο. Δηλαδή τρέχαμε για πάρα πολλά άλλα πράγματα. Όπως ξέρετε, είμαστε γενικότερα αρκετά busy. Τώρα που έχει έρθει αυτή η περίοδος που είναι λίγο πιο χαλαρή, ενδεχομένως να το βγάλουμε σύντομα. Σεμινάριο σερβιτόρων λοιπόν είναι το ένα. Και το άλλο που θεωρώ ότι επίσης θα ήθελα να έχουμε είναι ένα σεμινάριο F&B management, δηλαδή ένα λίγο πιο αναβαθμισμένο από το bar management που κάνουμε ήδη πρόγραμμα. Ποιες είναι οι προδιαγραφές για να γίνει κάποιος εισηγητής στην Bar Academy? Για να απαντήσουμε και στους περισσότερους ενδεχομένως που δεν ξέρουν για ποιο λόγο τους επέλεξα για να έρθουν στην Bar Academy. Τι πιστεύεις ότι η Bar Academy σου πρότεινε να γίνει εισηγητής στα εκπαιδευτικά της προγράμματα? Δεν υπήρχε άλλο. Δεν νομίζω. Εσύ δεν μπορούσες. Δεν μπορούσε, πρέπει να είμαι εδώ. Οκ, γι' αυτό. Ωραία ερώτηση. Κάποια στιγμή πρέπει να το ρωτήσω κι εγώ αυτό. Μάλλον γιατί δεν είχαν άλλον. Έτσι απαντήσω σε μερικά παιδιά. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ καλός σε αυτό που κάνεις, να έχεις ξεχωρίσει στον κλάδο, που είναι το πρώτο βασικό, δηλαδή να έχεις αποδείξει ότι είσαι επαγγελματίας, ότι είσαι στον κλάδο ως επαγγελματίας, ότι θα μείνεις στον κλάδο ως επαγγελματίας, πρώτο. Το δεύτερο κομμάτι είναι να έχεις τη δυνατότητα, να έχεις μεταδοτικότητα, να σε έχω δει κάπου, είτε να κάνεις κάποια παρουσίαση, είτε να δουλεύεις πίσω από τον μπαρ και να το κάνεις σωστά. Και το τελευταίο κομμάτι είναι να ακούσω για σένα από κάποιον. Να σε έχω δει να δουλεύεις, να σε έχω δει σε διαγωνισμό, να σε έχω δει σε σεμινάριο, να σε έχω δει να έχουμε συζητήσει, να σε έχω δει σε κάποιο βίντεο ακόμα. Να έχω δει όμως τη δουλειά σου. Οπότε αυτά τα 3 πράγματα. 1. Να είσαι πολύ καλός επαγγελματίας στη δουλειά σου. 2. Να έχεις μεταδοτικότητα. 3. Να ξέρουμε ότι είσαι εδώ. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολύ καλοί bartenders και πιθανόν και πολύ καλοί εκπαιδευτές, αλλά δεν τους ξέρουμε. Μπορεί να μην τους έχουμε πετύχει στην αγορά, να μην τους έχουμε ακούσει. Πώς σου ήρθε η ιδέα για να δημιουργήσεις την Bar Academy το 2007 και ποιο είναι το όραμά σου σήμερα για τα επόμενα 5 χρόνια. Λοιπόν, η ιδέα του να υπάρχει μια ακαδημία εκπαίδευσης στην Ελλάδα που να εξειδικεύεται στο κομμάτι του bartending και του καφέ υπήρχε τέλος πάντων πολλά χρόνια, κυρίως από τότε που εγώ σαν επαγγελματίας δεν έβριξα να εκπαιδευτώ κάπου, να μάθω. Ήθελα να γίνω bartender, ξέρω εγώ, στα 18 μου και βρήκα ένα σεμινάριο το οποίο ήταν εξάμηνο και πανάκριβο τότε. Υπάρχει ακόμα, by the way. Μπορείτε να το δείτε. Τέλος πάντων, το οποίο τότε μου είχε φανεί και πάρα πολύ ακριβό και εννοείται ότι δεν είχα τη δυνατότητα να το πληρώσω. Δουλεύοντας, ξέρω εγώ, στην αγορά για αρκετά χρόνια, είχα κάποιες, ας το πούμε έτσι, διακρίσεις. Είχα κερδίσει κάποιον διαγωνισμό, ασχολούμαι με το φλερ πάρα πολύ που εκείνη την εποχή, αρχές δεκαετίας 2000, ήταν πάρα πολύ in το φλερ, τουλάχιστον για το δικό μου κύκλο. Και δεν υπήρχε κάτι στην Ελλάδα το οποίο να ήταν στημένο σωστά, επαγγελματικά, να είναι σύντομα, γιατί το bartending και το μπαρ και ο καφές, τα κοκτέιλ και ο καφές δεν είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να το μάθεις σε σύντομο χρονικό διάστημα, αν σου αρέσει, αν ασχολείσαι, αν θέλεις. Οπότε το να πηγαίνεις να παρακολουθείς ένα πρόγραμμα το οποίο είναι 6 μήνες για bartender, προσωπικά μου φαινόταν παράλογο. Η άποψή μου πάντα ήταν ότι θα μπορούσε κάποιος να εκπαιδευτεί μέσα σε ένα σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα, το οποίο θα ήταν από 40 έως 60 ώρες, ας το πούμε έτσι, μέσα σε μια εβδομάδα.
Οπότε δημιούργησα τότε αυτό το πρόγραμμα, το πενθήμερο πρόγραμμα από Δευτέρα ως Παρασκευή, και για να βοηθήσω τους ανθρώπους οι οποίοι ήθελαν να αφιερώσουν τον χρόνο τους στο να μάθουν bartending ή να φτιάχνουν σωστά καφέ μέσα σε μια εβδομάδα, που είναι ο χρόνος που θεωρώ εγώ ότι είναι αρκετός για να πάρεις αυτή την πρώτη ιδέα. Μετά, θέλεις δεν θέλεις, πρέπει να δουλέψεις. Δεν γίνεται να γίνεις επαγγελματίας χωρίς να εργαστείς ως bartender, ως barista. Πρέπει να πάρεις τις γνώσεις από το σεμινάριο και να εργαστείς για να αποκτήσεις εμπειρία. Εμείς σου δίνουμε αυτό το τσακ. Το όραμα από εδώ και πέρα. Το όραμα από εδώ και πέρα θα ήθελα ιδανικά να μπορέσουμε να μεγαλώσουμε την γκάμα μας στην εκπαίδευση, δηλαδή να καλύψουμε όλο το front of the house, που σημαίνει οτιδήποτε είναι από την κουζίνα και μπροστά. Καφές, ποτό, management, διαχείριση, service, hosting ενδεχομένως αργότερα, τέτοιου είδους σεμιναρική. Έχουμε στα σχέδια, και τώρα το λέω για πρώτη φορά κιόλας, να δημιουργήσουμε ένα κέντρο έρευνας και ανάπτυξης στην Ακαδημία. Γι' αυτό το λόγο κιόλας έχουμε ξεκινήσει εδώ και κάποια χρόνια να επενδύουμε σε εξοπλισμό, όπως βλέπετε εδώ, γι' αυτό και ασχολούμαστε περισσότερο με την τέτοια. Να δημιουργήσουμε στα επόμενα, πιθανώς στο επόμενο πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, ένα κέντρο έρευνας και ανάπτυξης που θα ασχολείται και με έρευνα για την αγορά, που θεωρώ ότι υπάρχει μια τέτοια έλλειψη αυτή τη στιγμή. Ο Ινσέτε κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά σε ό,τι αφορά τον τουρισμό, αλλά δεν εστιάζει στην εστίαση τόσο πολύ σε ό,τι αφορά τις έρευνες, ας πούμε. Και υπάρχουν και οι έρευνες αγοράς για ποτά, για καφέδες κτλ. Αλλά για το bartending, για τα μπαρ, για τον καφέ, για τον ποτό, εννοώ σαν κατανάλωση, για αυτό που ενδιαφέρει τον bar manager, τον ιδιοκτήτη ή τον μπαρίστα ή τον bartender, θεωρώ ότι υπάρχει μια τέτοια έλλειψη. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να δημιουργήσουμε στα επόμενα 5 χρόνια και να το μεγαλώσουμε. Ποια σεμινάρια που έχεις κάνει ως επιχειρηματίας σε έχουν βελτιώσει ή βοηθήσει? Καταρχήν, οτιδήποτε είναι καλωστημένο, κάποιο καλωστημένο πρόγραμμα εκπαιδευτικό στον κλάδο, είτε αυτό αφορά καφέ, ποτό, management, εκδηλώσεις, είναι πράγματα τα οποία πάντα θα πάω να τα παρακολουθήσω, πάντα θα μου αρέσει να συμμετέχω σε αυτά, πάντα οτιδήποτε εκπαιδευτικό γίνεται στον κλάδο μας, πηγαίνω και το ακολουθώ. Και το εκτιμάω πάρα πολύ, γιατί πιστεύω πάρα πολύ στην εκπαίδευση, έτσι. Θυμάμαι ένα σεμινάριο στην Καριέρα ήταν, που λεγόταν Event Management, το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ στο να μάθω να οργανώνω πιο καλά εκδηλώσεις και με βοήθησε πάρα πολύ στο να φτιάξω, να οργανώσω λίγο καλύτερα το bar show. Νομίζω ότι ήταν το 2011, νομίζω ότι τη δεύτερη χρονιά ήταν, δεν είμαι σίγουρος, αλλά άμα το ψάξω θα το βρω πιθανόν, νομίζω ότι το 2011. Και από εκείνη τη στιγμή και μετά, μαζί με μια φίλη η οποία με βοήθησε στο πρώτο Athens Bar Show στο Hub, βελτιώθηκα το 2012 αυτό. Α, η Έλενα η Χαβιάρα είναι μια πολύ φίλη η οποία με βοήθησε πάρα πολύ στο κομμάτι των events. Οπότε αυτά τα δύο με βοήθησαν ως επιχειρηματία και ως οργανωτή του Bar Show πάρα πολύ. Σε ό,τι αφορά τώρα το κομμάτι του bartending και του ποτού, ένα ταξίδι με το Cat Sharks στη Σκωτία το 2012 νομίζω, που είχαμε κάνει ένα tour που πήγαμε σε grain distillery, πήγαμε σε cooperage, δηλαδή εκεί που φτιάχνουν τα βαρέλια, πήγαμε σε αποστακτήριο, κάναμε βόλτα μέσα στην εξοχή της Σκωτίας. Ήτανε η πιο ωραία εκπαιδευτική εμπειρία που είχα ποτέ για αποστάγματα. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα εκεί, μου αλλάξανε πάρα πολύ και τον τρόπο σκέψης και νομίζω ότι αυτό ήταν το 11 ή το 12 επίσης. Θα μπορούσες να επιστρέψεις πίσω από το bar ως bartender, εννοείται, 100%, 500%, πιθανόν να το κάνω κάποια στιγμή. Γενικότερα ήμουν από τους bartenders που τους άρεσε πάρα πολύ η επαφή με τον κόσμο. Αυτό που μου άρεσε στο μπαρ ήταν να μιλάω με τον κόσμο και να περνάω καλά με τον κόσμο. Δηλαδή το κοκτέιλ, το φλερ, οι σούπερ συνταγές, το σούπερ κόλπα, οτιδήποτε, ήταν plus. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν το επάγγελμα του bartender. Γι' αυτό ήθελα να είμαι πίσω από τον μπαρ. Αυτό μου άρεσε περισσότερο απ' όλα. Ναι, εκείνη την εποχή φτιάχναμε δάκρυα μαργαρίτα, πίνα κολάδα και 5-6 ακόμα κοκτέιλάκια τα οποία γίνανε κοσμοπόλιταν, ξέρω εγώ. Τα οποία αργότερα γίνανε τα classic, τα οποία γίνανε αργότερα και ξεπερασμένα κιόλας. Αλλά ως bartender σίγουρα το εγγυάμαι, και ως bartender και ως μπάριστα θα μπορούσα να δουλέψω πολύ εύκολα και πιθανόν να το κάνω κιόλας μελλοντικά. Αγαπημένο κοκτέιλ από τα classic, tiki και modern classic. Λοιπόν, μακράν. 2. Νεγκρόνι αμερικάνο με αγαπημένο το αμερικάνο. Tiki Mai Tai. Mai Tai όμως φτιαγμένο με τον τρόπο που τον περιγράφει ο Trader Vic. Ρουμάκι με τζαμαϊκανό στυλ και λίγο αγκρικόλ, ας πούμε. Και modern classic Gin Basil Smash ή Bramble, δεν είμαι σίγουρος ποιο από τα δύο, αλλά νομίζω ότι
Νομίζω πιο πολύ πάω, κλείνω προς το Gin Basil Smash ως Modern Classic. Ποια η αγαπημένη σου αλκοολική βάση? Δεν χρειάζεται, φαντάζομαι το ξέρουν όλοι αυτό, γιατί το ποστάρω κιόλας πολύ συχνά. Βερμούτ είναι αυτό το, είναι το αγαπημένο της τελευταίας διετίας, περίπου τριετίας. Πριν τρία χρόνια ήμουνα στο ρούμι, λίγο πιο πριν ήμουνα στο κρασί, λίγο πιο πριν ήμουνα στο whisky, λίγο πιο πριν ήμουνα στην τεκίλα. Γενικότερα, αναπεριόδους, η αγαπημένη βάση, αλλά αγαπάω όλα τα ποστάγματα, εννοείται, από το αρκεί να είναι καλοφτιαγμένα. Αλλά αυτή την περίοδο το βερμούτ είναι το πιο αγαπημένο αλκοολούχο. Τι είναι αυτό που σου αρέσει πιο πολύ στο εκπαιδευτικό κομμάτι των σεμιναρίων? Πιθανόν αρκετός κόσμος ο οποίος με έχει γνωρίσει τα τελευταία χρόνια δεν γνωρίζει ότι ο πρώτος εισηγητής της Ακαδημίας ήμουνα εγώ, μαζί με τον Νίκο το Ζήση συγκεκριμένα. Δηλαδή, ο Νίκος είναι από τους συνεργάτες που είχαμε ξεκινήσει την όλη ιδέα της δημιουργίας της Flare Explosion τότε. Απλά ο Νίκος αποφάσισε να φύγει Αμερική λίγο πριν φτιάξουμε την εταιρεία. Ήμουν από τους πρώτους που έκανε το bartending, έκανε το flare, τέλος πάντων. Μετά είχαμε φέρει και τον Γιώργο τον Μπάγκο και έκανε flare σε εμάς ως εκπαιδευτής. Έχω σταματήσει όμως τα τελευταία χρόνια να κάνω bartending, hands-on σεμινάρια και κάνω κυρίως αυτά τα 2-3 κομμάτια του bar management, τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ. Όπως είναι η στρατηγική, όπως είναι το marketing, όπως είναι τα οικονομικά. Και το αγαπημένο μου κομμάτι, λοιπόν, για να μιλήσουμε σε αυτό, στο bartending μου άρεσε πάρα πολύ το ότι μάθαινα στον κόσμο πραγματικά τη δουλειά του bartender. Στο management, τώρα πια, καταλαβαίνουν τα παιδιά τα οποία είναι στο σεμινάριο ότι αυτά τα 2-3-5 πράγματα τα οποία μπορεί να τους φαινόντουσαν βουνό, αν τα εξηγήσεις απλά και σωστά, βλέπουν ότι μπορεί να τα μάθουν πολύ εύκολα και να τα εφαρμόσουν στη δουλειά τους. Όπως και μου αρέσει πάρα πολύ, εννοείται, να περνάω το πάθος που έχω εγώ για το εκάστοτε αντικείμενο που εκπαιδεύω, το bartending, το management, το marketing, τη στρατηγική κτλ. Να το περνάω στους νέους ανθρώπους, οι οποίοι με τη σειρά τους να πορώνονται. Ποιο είναι τα σημαντικότερα χαρακτηριστικά ενός καλού bartender? Η ευγένεια, οι καλοί τρόποι εννοείται, το χαμόγελο, η διάθεση για εξυπηρέτηση. Δηλαδή, θεωρώ ότι αν δεν το έχεις στο αίμα σου να εξυπηρετείς ανθρώπους στην αγορά, μην ασχοληθείς καν με τον κλάδο της φιλοξενίας. Ή βρες μια δουλειά στον κλάδο η οποία να είσαι κρυμμένος κάπου πίσω. Άμα δεν σου αρέσει να συναναστρέφεσαι με κόσμο και να τον εξυπηρετείς, να τον κάνεις να νιώθει καλά, μην ασχοληθείς καν με τον κλάδο. Οπότε το πιο βασικό χαρακτηριστικό είναι η θέληση για εξυπηρέτηση, το χαμόγελο, η ευγένεια του ανθρώπου, του bartender πίσω από τον bar. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό ενός συγγητή το οποίο θα σε έκανε να διακόψεις τη συνεργασία σου? Αυτό είναι αντιστροφή των ερωτήσεων που κάνεις στα παιδιά τα άλλα, έτσι. Η αγένεια, νομίζω οι περισσότεροι άνθρωποι, τα περισσότερα παιδιά το τονίσαν αυτό το πράγμα και είναι το ίδιο χαρακτηριστικό που θα έκανε να διακόψει με οποιονδήποτε τη συνεργασία σου. Το να μην προσέχει τους ανθρώπους, δηλαδή ένας συγγητής να μην θέλει, να μην συμπεριφέρεται σωστά, η αγένεια, η παραλήψη ενδεχομένως, να μην ακολουθούν τους κανόνες, τους σωστούς κανόνες εκπαίδευσης. Αυτό, νομίζω ότι κάτι άλλο δεν υπάρχει. Δηλαδή οι γνώσεις που θα έχει κάποιος άνθρωπος φτιάχνονται. Ενδεχομένως κάποιες ελλείψεις που μπορεί να έχει φτιάχνονται. Ο χαρακτήρας και το να είναι ο άλλος αγενής ή να μην θέλει να φερθεί καλά στο μάθημα, νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο δεν διορθώνεται με τίποτα και συνήθως είναι διακοπή συνεργασίας. Θα άνοιγες επιχείρηση μπαρ? Αν ναι, έχεις σκεφτεί κόνσεπτ? Έχω βοηθήσει να ανοίξουν πάρα πολύ οι επιχειρήσεις. Η αλήθεια είναι ότι δική μου επιχείρηση μπαρ δεν είχα μέχρι τώρα τουλάχιστον. Ναι, θα άνοιγα όταν θα αισθανόμουν έτοιμος. Δεν ξέρω αν θα ήταν μπαρ ή θα ήταν κάποιος συνδυασμός μπαρ και καφέ. Το κόνσεπτ που σκεφτόμουν κάποια στιγμή είναι ένα ουσιαστικά day bar, κατά κάποιο τρόπο. Όχι τόσο πολύ κλαμπάκι, ξενυχτάδικο, live μουσική ή κάτι τέτοιο. Ιδιαίτερα τώρα θα ήταν δύσκολα, ναι. Θεωρώ, όχι ότι δεν μου αρέσει αυτό το στυλ, δεν μου αρέσει να διαχειρίζουμε αυτού του είδους τις επιχειρήσεις. Μου αρέσει να διαχειρίζουμε περισσότερο επιχειρήσεις που δημιουργούν εμπειρίες. Θα μου πεις, εκείνο δεν είναι εμπειρία? Είναι εμπειρία και εκείνο, ναι. Αλλά διαφορετικού είδους εμπειρίες, γαστρονομικές εμπειρίες. Θα έφτιαχνα ένα μπαρ το οποίο θα άφηνε γαστρονομικές εμπειρίες, ας το πούμε έτσι, στους επισκέπτες του. Ποιος είναι ο καλύτερος bartender στην Ελλάδα, ποιος στον κόσμο κατά την άποψή σου? Καταρχήν, έχουμε πάρα πολύ καλούς bartenders στην Ελλάδα, εννοείται.
Κάνει με το Μιχάλης αυτή την διπλωματική απάντηση. Όχι, το πιστεύω 100%. Έχουμε πάρα πολλούς καλούς bartender και το λέω γνωρίζοντας και τις αγορές της άλλης της Ευρώπης. Έχοντας πάει δηλαδή σε αρκετά μαγαζιά στην Αυστρία, στην Γερμανία, στην Αγγλία κτλ. Θα πω τη διάδα των Γκλάμψης, τον Βασίλη και τον Νίκο. Θα έλεγα πιο πολύ τον Βασίλη, γιατί τον παρακολουθώ από τότε που ξεκίνησε. Τον θεωρώ ως τον καλύτερο bartender στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Όχι για κανένα, όχι επειδή είναι στους Γκλάμψης, όχι επειδή, αλλά επειδή ξέρω τι παιδί είναι, επειδή ξέρω ότι του αρέσει να εξυπηρετεί τον κόσμο, επειδή ξέρω ότι φτιάχνει πολύ δημιουργικά κοκτέιλ. Στον κόσμο, ο καλύτερος bartender, κατά την άποψή μου, λόγω χαρακτήρα και λόγω των πραγμάτων των οποίων έχει δημιουργήσει, ο Άλεξ ο Κράτανα. Και πολύ πολύ κοντά ο συνεργάτης του, ο Καποράλε. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ρόφημα καφέ? Ο καφές φίλτρου είναι. Μακράν. Τα τελευταία 3 χρόνια πίνω μόνο φίλτρου και όπου ξέρω και εμπιστεύομαι τον μπαρίστα ή την εταιρεία ή το μαγαζί, θα πιω και ένα εσπρέσο φρέντο σαν ας πούμε εναλλακτική, αλλά το ρόφημά μου είναι ο καφές φίλτρου και δεν είναι γαλλικός, γιατί ο κύριος Παπαζήσης εδώ με τσιγκλάει, για να πω το hashtag το οποίο μου αρέσει, που είναι το δεν είναι γαλλικός, το οποίο είναι το hashtag το οποίο χρησιμοποιώ για να περιγράφω καμιά φορά τους καφέδες φίλτρου. Πες μας λίγα λόγια για την αφανή ήρωα Γιάννη Σημαντήρα. Καταρχήν, να το πω εδώ δημόσια, ο Γιάννης Σημαντήρας δεν είναι αφανής ήρωας, έτσι. Είναι ήρωας σκέτο, δεν είναι αφανής. Γιατί εμείς τον βγάζουμε προς τα έξω. Αυτός δεν θέλει να βγαίνει. Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερός που ο Γιάννης είναι συνεργάτης μου και είμαι συνεργάτης του και αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερός, γιατί ουσιαστικά αυτός ο άνθρωπος καλύπτει όλα τα κενά τα οποία είχα ως επιχειρηματίας και ως manager σε αυτήν την επιχείρηση. Είμαστε τελείως αντίθετοι σαν χαρακτήρες με τον Γιάννη. Αυτός είναι πιο μεθοδικός, εγώ είμαι πιο χύμα. Αυτός είναι πιο μαζεμένος, εγώ είμαι πιο έξω ας πούμε. Αυτός βγαίνει λίγο, εγώ βγαίνω πάρα πολύ. Τίποτα, αυτό. Νιώθω τυχερός που είναι συνεργάτης μου, γιατί θεωρώ ότι έχει προσφέρει πάρα πολλά και στην εταιρεία αλλά και σε μένα σαν προσωπικότητα. Με έχει βελτιώσει σαν άνθρωπο και σαν επαγγελματία. Δεν θεωρώ ότι είναι αφανής. Αν θέλει να είναι αφανής και να λέει ότι είναι αφανής, είναι δικό του το πρόβλημα. Εμείς θέλουμε να τον βγάλουμε. Έτσι δεν είναι, Μιχάλη? Έτσι. Δεν θέλει ο ίδιος να βγαίνει στην κάμερα. Εμείς θέλουμε να τον βγάζουμε έξω. Λοιπόν, τον Γιάννη, τον Σημαντήρα. Πας σε ένα μπαρ. Πώς είναι η ιδανική σου εμπειρία? Θα σου πω ποια είναι η ιδανική μου εμπειρία γενικά, όχι μόνο σε μπαρ. Λοιπόν, θα πήγαινα σε ένα beach bar όπως είναι το Αρεμάγκο, ας πούμε, στη Μύκονο, που έχει ένα καταπληκτικό πανέμορφο τοπίο. Στις περίπου 7-7,5 ώρα, όπου αρχίζει και πέφτει ο ήλιος και δείχνει το sunset, να ακούω μια μουσικούλα η οποία είναι σχετικά χαλαρή, να είμαι με την γυναίκα μου και πιθανόν 2 ή 3 κοντινούς φίλους και να απολαμβάνουμε το απόγευμά μας μέχρι και να πέσει ο ήλιος σε αυτή την ατμόσφαιρα. Με το αεράκι της Μυκόνου, με τον ήλιο να πέφτει μέσα στη θάλασσα, δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό το γενικό. Έχεις κάποια αξιομνημόνευτη στιγμή στην καριέρα σου? Ναι, νομίζω ότι η πιο αξιομνημόνευτη στιγμή στην καριέρα μου είναι εκείνη η πολύ ωραία συνέντευξη που είχα δώσει στη Χρυσούλα την Κυριακοπούλου. Το βίντεο υπάρχει στο YouTube από το Bar Show, στο περσινό Bar Show. Δηλαδή είχε τελειώσει το καλύτερο Bar Show που είχαμε διοργανώσει ποτέ, ήταν το 10ο κιόλας. Είχαν πάει όλα πάρα πολύ ωραία και ουσιαστικά κάθισα εκείνη την ώρα και συζήτησα για την εξέλιξη αυτού του παιδιού μου, ας το πούμε έτσι, το οποίο θεωρώ ότι ήταν το πιο, ίσως η πιο αξιομνημόνευτη στιγμή, δηλαδή εύκολα, το 10ο bar show και η στιγμή αυτή που τελείωνε εκεί. Ποιος είναι ο επαγγελματίας που σε ενέπνευσε για να φτάσεις ως εδώ? Το έχω σκεφτεί αυτό ποτέ. Θα μπορούσα να πω 2 ανθρώπους, δεν είναι ένας. Καταρχήν, γενικότερα στη ζωή μου είχα πάρα πολλούς μέντορες. Έχω πάρα πολλούς μέντορες βασικά, όχι είχα. Δηλαδή, άλλος άνθρωπος με εμπνέει ή με βοηθάει ή με συμβουλεύει στο κομμάτι το οικονομικό, άλλος άνθρωπος με τον. Δηλαδή, σε κάποια κομμάτια με συμβουλεύει ο Γιάννης ο Σημαντήρας, ας πούμε. Σε κάποια κομμάτια με συμβουλεύει η γυναίκα μου, η Κική. Σε κάποια κομμάτια έχω συζητήσει με τον Μιχάλη. Δηλαδή, θεωρώ τους ανθρώπους που έχω κοντά μου γενικά ως ανθρώπους οι οποίοι με βοηθάνε και με εμπνέουν. Μέντορες, θα μπορούσα να πω
δύο ανθρώπους, σίγουρα, τους πρώτους μου συνέτερους στην Ακαδημία, τον Θεόφιλο τον Βασιλιάδη και τον Γιώργο τον Λαμπούση, όπου ήταν δύο άνθρωποι ουσιαστικά που ο ένας με εκπαίδευσε στο να διαχειρίζομαι οικονομικά, ας το πούμε έτσι, και ο άλλος να σκέφτομαι ως επιχειρηματίας. Από εκεί πέρα, σε ό,τι αφορά το κομμάτι του bar, του bartending, και γενικότερα τη εξέλιξη εδώ, ο Άγκος Winchester ήταν πολύ μεγάλη επιρροή. Πάρα πολύ μεγάλη επιρροή. Αυτός ο άνθρωπος είναι πανέξυπνος, οργανωμένος, ίσως ο παλιότερος και ο καλύτερος εισηγητής που ξέρω. Ο Κράτανα, επίσης, ένας άνθρωπος ο οποίος για μένα έχει καταφέρει τα περισσότερα από οποιονδήποτε άλλον στον κόσμο, στον κλάδο μας. Αυτή. Τι έχεις να πεις για την εξέλιξη της αγοράς των μπαρ και γενικότερα της εστίασης? Θεωρώ ότι είμαστε ακόμα στην αρχή, δηλαδή είμαστε πάρα πολύ καλά, έχουμε εξελιχθεί πολύ καλά σε σχέση με άλλες χώρες και όχι μόνο Βαλκάνια και τα λοιπά, αλλά και πολύ μεγάλες χώρες όπως είναι η Ιταλία, η Γερμανία, η Γαλλία, η Ισπανία, η Αγγλία. Είμαστε σε πάρα πολύ καλό σημείο, αλλά θεωρώ ότι είμαστε ακόμα στην αρχή, δηλαδή θεωρώ ότι τα επόμενα χρόνια, τα επόμενα 10, 15, 20 χρόνια θα είναι ακόμα καλύτερα. Ποια είναι τα σωστά βήματα για να γίνει κάποιος σωστός bartender? Καταρχήν να αγαπάει αυτό που κάνει, εννοείται, να πρέπει να του αρέσει το bartending, δεν το συζητάμε αυτό, αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το σωστό, για μένα, ο σωστός τρόπος είναι να ξεκινήσεις με το να μάθεις. Να πας να μάθεις είτε δίπλα σε κάποιον επαγγελματία είτε να έρθεις σε μια ακαδημία όπως τη δική μας και εννοείται να ταξιδεύεις, να διαβάζεις. Αυτά τα τρία πράγματα, να εκπαιδευτείς, να ταξιδεύεις και να διαβάζεις. Ποια είναι η αγαπημένη σου πιάτσα για να πιεις ποτό? Χωρίς αμφιβολία το κέντρο της Αθήνας. Θα μπορούσα να πω ότι μου αρέσουν και οι υπόλοιπες πιάτσες, ας το πούμε έτσι, Χαλάνδρι. Βασικά δεν έχω κάποια που θα πω ότι είναι κάτι ξεχωριστά, αλλά το κέντρο νομίζω ότι συγκεντρώνει όλα εκείνα τα πράγματα τα οποία ψάχνουμε αν είμαστε σε εισαγωγικά foodies ή ψαχτήρια στην εστίαση. Αν δεν είχες ακολουθήσει την εστίαση επαγγελματικά, με τι άλλο θα μπορούσες ή θα ήθελες να ασχοληθείς επαγγελματικά? Καταρχήν, δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου αλλού, αλλά πιθανόν να ασχολούμαι με τους υπολογιστές, που είναι το άλλο πράγμα. Βασικά δύο. Υπολογιστές, πληροφορική και θετικές επιστήμες. Αυτά τα δύο μου αρέσουν πάρα πολύ. Φυσική, μαθηματικά, χημεία ή πληροφορική, προγραμματισμό συγκεκριμένα. Ευχαριστούμε πολύ για τις ερωτήσεις που στείλατε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά με το επόμενο Q&A with experts. Κάντε like και subscribe ή οτιδήποτε άλλο κάνετε, τέλος πάντων, σε όποια πλατφόρμα είσαστε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.